μπερδεμένα τα πράγματα στο Συμβούλιο και στην ψηφοφορία. Κλασικά Γιώργος Αγγελόπουλος, ο στάρ της ψηφοφορίας, για τρίτη φορά προτινόμενος. Εγώ πιστεύω πως η ψυχολογία του αντιπάλου όταν θα πάμε στην Ένωση θα είναι πολύ χάλια. Με μπερδεύει ο Μπο που έδωσε το Λάμπρου, ενώ είναι πολύ κοντά και όχι την Ευρυδίκη. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ήταν πολύ δύσκολη η θέση τους. Νομίζω πιο δύσκολη ακόμα και από μένα που ήμουν προτινόμενος. Αυτοί βρέθηκαν σε πιο δύσκολη θέση. Το έπαθλο σήμερα για την νικήτρια ομάδα είναι... Παρακαλώ να περάσει το έπαθλο. Αρκετά γρήγορα περνάει και το εμπόδιο της Ρωσίας. Πάνε πολύ καλά. Μια σημαντική στιγμή για τους μαχητές αλλά και για το Survivor, αφού ο Μάριος Πρίαμος Θα ξανακάτσω εδώ. αυτή εδώ η κόκκι του καφέ πώς είναι. Μπορείτε να ακουμπήσετε αν θέλετε. -1. Η ζωή μας σε τραγούδια.